Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα είναι Δευτέρα και οι Δευτέρες είναι οι μόνες μέρες που έχω ελάχιστα ραντεβού στο μαγαζί, οπότε έχω αρκετό χρόνο να κάνω διάφορα πράγματα που πρέπει να γίνουν για να ξεκινήσει έτσι η εβδομάδα ομαλά. Γιατί εγώ πρέπει να σας πω ότι τα περισσότερα Σαββατοκύριακα ή δουλεύω ή είμαι εκτός, οπότε πραγματικά τη Δευτέρα πρέπει να κάνω όλες μου τις δουλειές. Έτσι λοιπόν και σήμερα ξύπνησα, καθάρισα το σπίτι, δεν σας τράβηξα πλάνα γιατί θέλω να κάνω τσάκα-τσάκα. Τώρα ετοιμάστηκα, θα πάω στο μαγαζί να πάρω μερικά τηλέφωνα, να κάνω 2 ραντεβού που έχω και μετά έφυγα γιατί έχω ραντεβού για last lift. Επιτέλους, ανυπομονώ πάρα πολύ, το έχω πολύ ανάγκη, έχω να κάνω πάνω από 2 μήνες, μπορεί και 3, δεν ξέρω, και έχουν πέσει βλεφαρίδες άστα να πάνε και εγώ έχω καθοδικά μάτια, οπότε το έχω πραγματικά ανάγκη το last lift, γιατί αλλιώς φαίνονται ακόμα πιο καθοδικά και πιο κλειστά τα μάτια μου όταν και οι βλεφαρίδες πάνε προς τα κάτω. Οπότε έβαλα έτσι το φουτεράκι μου και σήμερα γενικά λέω να ντυθώ χαλαρά. Θα βάλω και ένα τζινάκι από κάτω, κάπως έτσι, για να μπορώ να μετακινούμε εύκολα. Και μετά ίσως πάω και κανένα σούπερ μάρκετ. Νομίζω ότι θα χρειαστεί να πάρω έτσι 2-3 πραγματάκια, λίγα βέβαια. Αυτά που μου τελείωσαν μόνο. Και μετά θα γυρίσω στο σπίτι γιατί έχω να σας δείξω πάρα πολύ ωραία ενδιαφέροντα πράγματα. Έτοιμη λοιπόν να φύγω από το σπίτι. Όπως σας τα είπα τα έκανα. Τζινάκι, μποτούλα, η λατρεμένη μου τσάντα πλέον. Δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο πολύ με έχει βολέψει. Χωράει τα πάντα. Είναι πάρα πολύ έτσι μαλακή και ωραία στην αίσθηση. Πάρα πολύ μου αρέσει. Τελείωσα με τη δουλειά. Νωρίς, ευτυχώς, οπότε έτσι ίσως προλάβω να φάω και τίποτα. Θα πάω από τους γονείς μου, έχουν μαγειρέψει φακές και καλό θα ήταν να φάω γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να φάω όσπρια και χρειάζονται και αυτά. Οπότε ξεκινάμε. Τέλειωσα με το ποτέ μου, πήγαν όλα τέλεια, το last lift είχε φανταστικό, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται και αν μπορείτε να το καταλάβετε. Νιώθω μια πεταλουδίτσα αυτή τη στιγμή, πάρα πολύ μου αρέσει. Επιτέλους ρε παιδιά θα βάζω και εγώ μάσκαρα και θα φαίνονται οι βλεφαρίδες έτσι ωραίες, ανορθωμένες, έντονες. Τώρα έχω έρθει στο σούπερ μάρκετ. Ελπίζω να μην καθυστερήσω πάρα πολύ, γιατί πάλι θα γυρίσω στο σπίτι και δεν θα βρίσκω θέση πάρκινγκ ούτε για δείγμα. Αυτό έχει γίνει πλέον ο εφιάλτης μου. Δεν ξέρω αν το έχετε και εσείς αυτό το πρόβλημα. Αλλά όσο πάει και χειροτερεύει η κατάσταση, άμα γυρίσω σπίτι μετά τις 5:30, ούτε για δείγμα. Τι ψώνισα από το σούπερ μάρκετ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αρχικά σερβιέτες, αυτές είναι οι αγαπημένες μου και για τις τελευταίες μέρες παίρνω αυτές εδώ πέρα που είναι λίγο πιο μικρούλες για να με βολεύουν καλύτερα. Κεφίρ, το κλασικό του παραδοσιακό, γιατί την άλλη φορά είχα μπερδευτεί και είχα πάρει με κόκκινα φρούτα. Εντάξει, δεν με χάλασε, απλά ήταν λίγο πιο γλυκό από ό,τι ήθελα. Αλεύρι, άχνη ζάχαρη, κλασική ζάχαρη κρυσταλλική και πρέπει να έχω πάρει και μία φαρίνα κάπου. Και η φαρίνα και baking powder, γιατί είχα να πάρω πάρα πολύ καιρό και το πρωί που τσέκαρα τα ντουλάπια μου είδα ότι ήταν στα τελειώματα. Για κάποια στιγμή θα θέλω να φτιάξω κάτι και δεν θα έχω, οπότε λέω κάτσε να πάρω να στοκάρω. Υγρό πιάτων, εγώ κανονικά χρησιμοποιώ το Planet, αλλά για να πλένω τα πιάτα μου, απλά για το νεροχύτη, επειδή μαζεύει έτσι, ξέρετε, μαζεύονται μυρωδιές και δεν μπορώ. Συχαίνομαι πάρα πολύ. Για το νεροχύτη τέλος πάντων ήθελα κάτι λίγο πιο αρωματικό, γιατί εγώ τώρα νιώθω ότι καθαρίζει καλύτερα το νεροχύτη και δίνει μια πιο ωραία μυρωδιά, εξουδετερώνει τις οσμές δηλαδή των φαγητών. Το λατρεμένο μου γάλα, σαλατούλα,
τριμμένη κεφαλογραβιέρα, πελτές ντομάτας, σουσαμάκι, καπνιστός σολομός, τον λατρεύω, πραγματικά τον λατρεύω, μανιτάρια, κόκκινες πιπεριές, πράσινες πιπεριές, καρότα, κρεμμύδια. Εάν πάνε όλα καλά, αύριο σκοπεύω να μαγειρέψω. Και τώρα έκατσα ανάμεσα στο χριστουγεννιάτικο δέντρο και στον Άι Βασίλη, γιατί θέλω να σας κάνω jumbo haul. Λοιπόν, έχω πάρει αρκετά πράγματα. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τι πήρα. Λοιπόν, αρχικά πήρα κάποια έτσι στολίδια πολύ λίγα και πολύ συγκεκριμένα για συμπλήρωμα στο δέντρο του μαγαζιού. Μπαλίτσες, έτσι σε ουδέτερο χρώμα, χρυσό. Το δέντρο μου εκεί το έχω στολίσει να είναι κάπως σαν rose gold. Βασικά έχει διάφορα στοιχεία, έχει και ροζ στοιχεία, έχει και χρυσά στοιχεία και πιο σκούρο χρυσό και πιο ανοιχτό χρυσό. Έχω κάνει μια μίξη γενικά, οπότε πήρα έτσι διάφορα τέτοια για να γεμίσω. Αυτά τι είναι? Αυτά δεν είναι δικά μου, τα πήρε η μαμά μου, αλλά κατά λάθος που πήγαν στη σακούλα μου. Αυτό δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι. Πώς να τραβήξετε το κράκερ? Χρειάζονται, ο καθένας κρατά το ένα άκρο πιέζοντας τα θερόνα δάχτυλα, περιστρέψτε και τραβήξτε για να σκάσει το κράκερ. Κροτίδα δηλαδή είναι. Δεν έχω καταλάβει, τέλος πάντων, οκ. Πήρα μία καταπληκτική κούπα, πραγματικά καταπληκτική κουπίτσα. Είναι αυτή εδώ. Χριστουγεννιάτικη και υπέροχη. Και για δωράκι αυτή η κούπα είναι πάρα πολύ ωραία, είναι έτσι και ωραία συσκευασμένη. Αλλά αυτή η κούπα έχει το ποτηράκι, το οποίο είναι μαζί με αυτό το αρκουδάκι και είναι τόσο cute και ωραίο. Έχει το ποτηράκι του και έχει και κουταλάκι για να κατέψεις το τσάι σου, τη σοκολάτα σου, πιείς τέλος πάντων. Και έχει και καπάκι. Δεν είναι τέλειο? Έτσι. Το φοράς και έχει και το κουταλάκι δίπλα και είναι πάρα πολύ cute. Εντάξει, αν είχε και θικούλα για το κουτάλι θα ήταν ό,τι καλύτερο. Δεν μπορούσα να αντισταθώ. Έχω πει ότι άλλες κούπες γενικά δεν παίρνω, αλλά παιδιά δεν γίνεται. Δηλαδή όταν το βλέπεις αυτό μπροστά σου δεν μπορείς να μην το πάρεις. Επίσης, το πιο cute πράγμα νομίζω από όλα και από την κούπα και από όλα είναι αυτό εδώ το καταπληκτικό πινακάκι, στο οποίο έχει από πίσω σαν μια θικούλα και μια κυμολία και ουσιαστικά είναι για να σημειώνεις πόσες μέρες έχεις ακόμα για τα Χριστούγεννα. Τώρα, εμένα γενικά τα Χριστούγεννα μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω δώρα. Μικρά δώρα και ξέρετε αυτά τα γλυκούλια, τα χριστουγεννιάτικα, όχι κάτι φοβερό απαραίτητα, ανάλογα και την περίσταση φυσικά, αλλά πιο πολύ από όλα απολαμβάνω τα χειροποίητα δώρα, δηλαδή να φτιάξω μόνη μου ένα κερί, να φτιάξω μόνη μου μία κάρτα, να φτιάξω μία ωραία σύνθεση για στολισμό, ξέρω εγώ, με γκί και με διάφορα τέτοια. Και το πιο αγαπημένο μου πράγμα να φτιάχνω σαν δώρο για τα Χριστούγεννα είναι να φτιάχνω χριστουγεννιάτικα καλάθια. Έχω μία έτσι αιμονή με αυτό και είχα καιρό να φτιάξω, νομίζω καιρό, εντάξει. Πέρυσι δεν είχα φτιάξει, πρέπει να φτιάξει πρόπερση. Οπότε, γιατί πάντα με τη δουλειά και αυτά ξεχνιόμουν, δεν είχα προνοήσει εγκαίρως να πάρω τα πράγματα για το καλάθι. Πήγαινα τελευταία στιγμή. Πολλές φορές δεν έβρισκα αυτά που ήθελα. Ή δεν προλάβαινα να πάω για ψώνια. Τέλος πάντων, οπότε τώρα το θυμήθηκα νωρίς, οπότε σούπερ. Και αυτό εδώ είναι το καλάθι μου. Δεν μπορώ να πω ότι ξετρελάθηκα, αλλά τώρα στα τζάμπο αυτό είχε. Βασικά, εγώ θα ήθελα ιδανικά ένα λίγο μεγαλύτερο καλάθι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά δεν είναι και πολύ μεγάλο, γιατί θέλω να βάλω αρκετά πράγματα μέσα. Έχω πάρει μέχρι στιγμής αυτό για να το βάλω κάτω στον πάτο, έτσι για να είναι ωραίο. Έχω πάρει αυτό εδώ το φανταστικό φιόγκο για να το στολίσω εδώ έτσι πάνω, για να φαίνεται ωραίο και στολισμένο, και μάλλον θα βάλω και εδώ στα δύο άκρα κορδελίτσες. Έχω πάρει γούρι, αυτό ήταν το αγαπημένο μου γούρι, πανέμορφο. Πήρα και αυτό, θα δω τώρα αυτό που θα το φορέσω κάπου και εδώ, δείχνει πανέμορφο και full χριστουγεννιάτικο. Σοκολατάκια φυσικά για να ρίξω μέσα στο καλάθι. Έχω πάρει για μέσα κουκουνάρια. Αυτά έτσι σαν ας πούμε διακοσμητικά. Και τώρα από δωράκια.
Μέχρι στιγμής έχω πάρει ένα αρωματικό κεράκι. Και τώρα είμαι σε σκέψη να δω τι άλλο θα βάλω. Σίγουρα θα βάλω ένα μπουκάλι κρασί. Και επειδή αυτό το καλάθι προορίζεται για την ξαδέρφη μου που έχει οικογένεια, σκεφτόμουν μήπως σαν δωράκι, ας πούμε, έβαζα μέσα και καλτσούλες. Με ένα ζευγάρι για εκείνη, ένα για τον άντρα της και ένα για το παιδάκι τους. Πήρα και αυτό το ultra απίστευτα cute κουτάκι και σκεφτόμουν να βάλω και εδώ μέσα γλυκάκια. Μπισκοτάκια, μελομακάρονα, δεν ξέρω τώρα ό,τι φτιάξω, γιατί σίγουρα κάτι θα φτιάξω τώρα έτσι μέσα στο Δεκέμβριο, δεν υπάρχει περίπτωση, όχι κάτι, πολλά θα φτιάξω. Ναι, και νομίζω ότι με αυτά το καλάθι μου θα είναι τέλειο. Λοιπόν, πέρυσι είχε η μαμά μου την καταπληκτική ίδεα να βάλει στο σπίτι της, στα τζάμια, αυτοκόλλητα. Εγώ δεν ξέρω, μου φαινόταν λίγο kids, να σου πω την αλήθεια. Λέω, μου το είπε, την κοίταξα λίγο περίεργα. Θέλω να σου πω ότι τα πήρε, τα έβαλε, ζήλεψα τόσο πολύ που πήγα την επόμενη μέρα και πήρα αυτοκόλλητα. Και φέτος είχα την τύχη να ξαναβρω τα ίδια. Παιδιά, εντάξει, λοιπόν, αυτά εδώ είχα πάρει και πέρσι, θα βάλω και φέτος, αυτά είναι για την κουζίνα. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο τέλεια δείχνουν, πόσο πολύ ομορφαίνουν και κάνουν έτσι το χώρο πιο χαρούμενο, πιο γιορτινό. Κάνουν τεράστια διαφορά τα αυτοκόλλητα. Και πήρα και αυτά εδώ για το σαλόνι, που είναι έτσι χρώματα λίγο πιο ουδέτερα, χρυσά και τέτοια. Πάρα πολύ μου αρέσει και αυτό. Καλά, αυτά θα τα βάλω τώρα. Δεν κρατιέμαι, να περιμένω καθόλου. Κορδελίτσες. Αυτή είναι εδώ πέρα την κόκκινη και αυτή είναι εδώ πέρα την πράσινη. Σε βελουτέ είναι και οι δύο, πάρα πολύ ωραίες. Τέτοια, έτσι, χριστουγεννιάτικα ντεκόρ, γιατί πάντα χρειάζονται αυτά. Εγώ τέτοια, να ξέρετε, ρίχνω και στα δώρα. Συνήθως βέβαια εγώ τα δώρα, τα περισσότερα δώρα, τα τυλίγω. Ό,τι μπορώ να τυλίξω, ό,τι τυλίγεται, το τυλίγω. Τώρα, άμα είναι κανένα ρούχο, κανένα τέτοιο, όμως, μέσα έτσι στη σακούλα μου αρέσει να ρίχνω τέτοιες βλακιούλες ή σοκολατάκια, καραμελίτσες και αυτά μου αρέσει πάρα πολύ. Νιώθω ότι κάνει το δώρο πιο ολοκληρωμένο. Επίσης, ανακάλυψα, παιδιά, ότι το Τζάμπο έχει καταπληκτικές κουπίτσες, μικρούλες και γλυκούλες. Είναι στο section που είναι τα ποτήρια και όλα αυτά. Δεν μπόρεσα να αντισταθώ, παιδιά, γιατί αυτή η κουπίτσα μου αρέσει τόσο πολύ που είναι έτσι μικρούλα και ωραία. Γιατί είναι αρκετές οι φορές που θέλω να βάλω, ρε παιδί μου, το πρωί ειδικά που πίνω γάλα συνήθως. Δεν θέλω να βάλω πολύ ποσότητα, θέλω να βάλω λίγη. Και στη μεγάλη την κούπα δεν μπορώ ποτέ να το υπολογίσω σωστά. Και πάντα καταλήγω να μην το πίνω όλο. Οπότε εδώ σε αυτή, νομίζω δηλαδή ότι αυτή εδώ, άμα τη φτάσω, ξέρω, άμα το φτάσω μέχρι εδώ περίπου, θα είναι ακριβώς η ποσότητα που θέλω να πιω. Κάτι που είχα πάρα πολύ ανάγκη, αυτό που θα σας δείξω τώρα παίζει να είναι και το μόνο πράγμα που είχα πραγματική ανάγκη από όλα αυτά που ψώνισα, από το Τζάμπο. Νομίζω κάθε φορά όλοι όσοι πάμε στα Τζάμπο κάπως έτσι την πατάμε, γιατί έχουν κάνει αυτό τη σατανική κίνηση που σου έχουν βάλει τα πράγματα έτσι, ώστε να περνάς υποχρεωτικά, αναγκαστικά από όλους τους διαδρόμους. Οπότε τα βλέπεις όλα. Αυτό, ας πούμε, τώρα που θα σας δείξω, άμα δεν το έβλεπα μπροστά μου, δεν θα το έκανα. Λοιπόν, τσαγέρα. Παιδιά, τσαγέρα. Έχει πιο μικρή και πιο μεγάλη. Εγώ τώρα πήρα την πιο μικρή για αρχή και βλέπουμε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σκέφτομαι πόσο τσάι θα φτιάξω. Δηλαδή, σπάνια εγώ όταν έχω σπίτι στον κόσμο θα βγάλω τσάι. Οπότε λέω εντάξει, δεν χρειάζεται. Και έχω και μία μεγάλη τσαγέρα, έτσι, κλασική, να πεις ότι θα τη χρησιμοποιήσω αν έχω κόσμο. Πάρα πολύ τέλειο αυτό, πάρα πολύ χρήσιμο, το είχα πραγματικά πάρα πολύ ανάγκη, γιατί είναι το μόνο μου πρόβλημα αυτό, γιατί εγώ γενικά το τσάι το πίνω αργά, δεν το πίνω μια και έξω, θέλω να το απολαμβάνω, αλλά μέχρι να το πιω αυτό έχει κρυώσει, οπότε αυτό που μένει κάτω καταλήγω να το πετάω, οπότε με αυτό έχεις μέσα το τσάι σου, έχει αυτό το φανταστικό το φίλτρο, οπότε μπορείς να βάλεις και χύμα τσάι και βάζεις λίγο και το πίνεις. Εδώ πέρα διατηρεί τη θερμοκρασία, εντάξει, δεν γράφει κάπου ότι είναι για να διατηρεί τη θερμοκρασία, αλλά εφόσον είναι κλειστό σίγουρα θα διατηρείται πολύ περισσότερο σε σχέση με την κούπα που είναι ανοιχτή. Το μόνο που με χαλάει είναι αυτό εδώ πέρα, αυτή η λεπτομέρεια, αυτό το μπλε πράγμα, πραγματικά τι θέλανε και το βάλανε αυτό. Χαλάει όλη τη φλιτζανιέρα. Λέτε να βγαίνει, ναι, αυτοκόλλητο. Όχι. Τέλος πάντων, οκ.
Πήρα επίσης δωράκι για την ανιψιά μου, ταμιακή μηχανή. Εγώ παιδιά, να ξέρετε, γιατί τρελαινόμουν μικρή, τρελαινόμουν όμως πραγματικά. Και της πήρα αυτή που έχει και οθόνη και καλά. Τώρα δεν ξέρω, αλλά δεν έχει μπαταρίες, αλλά άμα βάλεις μπαταρίες πιστεύω σίγουρα θα πατάς τα κουμπιά και θα κάνουν κάποιο θόρυβο. Και αν και έχει κάποια ψώνια για να τα χτυπάς την ταμεία, και επειδή δεν είχε πάρα πολλά, της πήρα και μερικά χύμα πράγματα. Με καλαθάκι, με λαχανικά και τέτοια. Εντάξει, να ξέρετε, τρελαίνομαι γι' αυτά. Ακόμα τρελαίνομαι. Οπότε λοιπόν, ναι, αυτά ήταν τα ψώνια μου. Νομίζω ότι τώρα θα τα μαζέψω όλα, γιατί να ξέρετε το σούπερ μάρκετ που σας έδειξα πριν δεν έχω μαζέψει τίποτα, μέσα είναι και με περιμένουν. Οπότε πρέπει να κάτσω να μαζέψω όλα αυτά. Θα κάνω ότι δεν βλέπω το glitter και τη χρυσόσκονη που έχει γεμίσει το σπίτι. Δεν θέλω να το δω, δεν με συμφέρει να το δω. Γιατί το πρωί σκούπισα και σφουγγάρισα, οπότε θα κάνω ότι δεν το βλέπω. Ελάτε να βάλουμε τα αυτοκόλλητα στην κουζίνα πρώτα. Πού να σας βάλω τώρα για να με βλέπετε, θα σας βάλω εδώ. Μη σχολιάζετε την πιτζά μου από κάτω, παρακαλώ. Θέλω να είμαι άνετη στο σπίτι, τι να κάνω. Με τη συσκευασία, θα ξέρετε, η υπομονή μου πάει στο μείον, δεν ξέρω, μείον 1000. Δεν έχω καμία υπομονή να ανοίγω 5 ώρες συσκευασίες. Ξεκινήσουμε με αυτό εδώ πέρα. Να το βάλουμε εδώ. Ωραία. Έτοιμο. Κοιτάξτε πόσο τέλειο δείχνει και θέλω να σας πω ότι την ημέρα δείχνει και ακόμη καλύτερο με το φως του ήλιου. Ρε παιδιά, πώς σας φαίνονται? Δεν είναι λίγα, δεν ξέρω, φτωχό μου φαίνεται. Δεν το υπολόγισα σωστά. Γιατί ενώ είχε, έτσι όπως ήταν συσκευασία, φαινόντουσαν πολλά, αλλά στην ουσία όλα ήταν αυτά τα μικρά τα αστεράκια. Ναι, θα έπρεπε να έχει, θεωρώ, για να είναι έτσι ολοκληρωμένο, τουλάχιστον άλλες 2 μεγάλες φιγούρες. Δηλαδή να μπει μία, ξέρω εγώ, να μπει μία εδώ και άλλη εκεί, ψηλά. Ναι, τέλος πάντων, μάλλον θα πρέπει να πάρω και άλλα και να συμπληρώσω, γιατί μου φαίνεται λίγο φτωχό αυτό, αλλά είναι πολύ όμορφο παρόλα αυτά. Ήρθε επιτέλους αυτή η απίστευτη ώρα να ξεβαφτώ, γιατί σήμερα ειδικά το μακιγιάζ μου έχει γίνει, μη σας πω πώς έχει γίνει, γιατί κάναμε και το last lift και κουμπούσε η κοπέλα πάνω μου, εντάξει, με καθάρισε λίγο εδώ στα μάτια, τρέξανε τα νερά, είχα γίνει χάλια, ντρεπόμουν που κυκλοφορούσα και μετά στο σούπερ και αυτά, τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ, εγώ να ξέρετε, όταν πλένομαι, βάζω αυτά τα φανταστικά βραχιολάκια. Τώρα αυτό σας το δείχνω σε περίπτωση που δεν το ξέρετε και δεν το έχετε πάρει χαμπάρι. Αυτά λοιπόν τα βραχιολάκια είναι τέλεια για το χειμώνα που φοράμε μακριμάνικα, γιατί ουσιαστικά όταν ξεπλένεσαι το νερό τρέχει και σταματάει εδώ. Και δεν προχωράει πιο κάτω και βρέχονται τα μανίκια σου. Για μένα αυτό είναι από τα πιο σπαστικά πράγματα που μπορεί να μου συμβούν το χειμώνα. Να βραχούν τα μανίκια μου ενώ πλένομαι ή να πατήσω κατά λάθος νερά με την κάλτσα και να βραχεί η κάλτσα μου. Δεν την εγγενίασα τελικά την καινούρια μου κούπα, γιατί βαρέθηκα να τα πλύνω και την κούπα και τη τζαγέρα. Αχ, δεν πειράζει, μία άλλη φορά, γιατί τώρα το μόνο που ήθελα ήταν να ξαπλώσω και να ράξω. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κάπου εδώ θα κλείσω αυτό το vlog. Θα σας φιλήσω, θα σας χαιρετήσω και θα το πούμε σε ένα επόμενο χριστουγεννιάτικο βίντεο.